Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Κώστας Μαδούρος και σήμερα θα σας παρουσιάσω τον καταδυτικό σάκο της εταιρείας Ξηφίας. Πάμε να το δούμε. Πρόκειται για ένα στεγανό σάκο, είναι 100% στεγανός και έχει σημασία αυτό. Και ένα άλλο θετικό που μπορούμε να δούμε με μία ματιά είναι ότι φοριέται και στην πλάτη. Έχει μάντες δηλαδή, οι οποίοι εξομοιώνονται και προσέξτε εδώ τη λεπτομέρεια, εδώ το σημείο αυτό. Τι κάνει? Αυτό που περισσεύει τα λουράκια τα βάζει από το κάτω και τα συγκρατεί. Επίσης βλέπουμε ότι έχει μία λαβή μεταφοράς η οποία είναι αρκετά χοντρή για να τη συγκρατήσουμε και δύο πλαϊνά, ούτως ώστε αν έχουμε βάλει κάτι βαρύ, αρκετά βαρύ, να μπορούμε να το πιάσουμε από τη μια μεριά εμείς και από την άλλη μεριά κάποιος άλλος και να τον μεταφέρουμε. Επίσης κάτι άλλο που παρατηρούμε είναι αυτό εδώ πέρα το κλειψάκι, το οποίο όταν φοράμε το σάκο στην πλάτη έρχεται και κουμπώνει μπροστά στο στήθος και προσδίδει μια περισσότερη σταθερότητα. Λοιπόν, και προχωράμε προς τα ενδότερα του σάκου. Από ό,τι θα δούμε εδώ πέρα έχει δύο φερμουάρ, τα βλέπουμε, τα οποία διατρέχουν σε σχήμα π το σάκο και έτσι μπορούμε να τον ανοίγουμε πιο εύκολα ή από όποια μεριά θέλουμε και να παίρνουμε αυτό που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, όπως βλέπουμε μέσα, ανοίγοντάς τον, έχει μια ωραία εσωτερική θήκη, η οποία μέσα χωράει παραπάνω από αρκετά πραγματάκια. Ας δούμε τι έχω βάλει. Εγώ συνήθως έχω ένα σκούφο, ένα περιλέμιο, ένα σαντάκι, μια κόλλα και μπορώ να βάλω πολλά πράγματα γιατί βλέπετε έχει πολύ χώρο. Οκ. Λοιπόν, θα βάζω πάλι μέσα. Τώρα αυτό που θα σας δείξω στο βίντεο είναι το τι έχει μέσα ο σάκος ο δικός μου. Δηλαδή σε κάθε ψάρεμα που πάω όλα αυτά τα πράγματα τα έχω σίγουρα μαζί. Ωραία, πάμε να το δούμε. Εδώ είμαστε, πάμε και λέμε. Λοιπόν, έχουμε καταρχάς πιστολή, μια πεντεμισάρα, βάλουμε κάτω το σακάκι μας, μια πετσέτα, παντόφλες, ένα κουτάκι για κλειδιά, καλτσάκια, μαγιό, μπουκαλάκι με νερό, θερμός για να έχουμε ζεστό νερό το χειμώνα, τι άλλο έχουμε στα γάντια μας, αναπνευστήρα, τη μάσκα, έχουμε σημαίακι, σημαδούρα για να είμαστε ενόμιμοι και όχι μόνο, θικούλα για την κάμερα, ξέλιο πιαστήρι για τα ψάρια τα πολλά που θα πιάσουμε, μια πατέντα σημαδευτήρι, θα πούμε σε άλλο βίντεο πώς να το φτιάξουμε, και τέλος μπουκαλάκι με σαπουνάδα για να μπαίνει στολή. Και όπως βλέπουμε ο σάκος είναι άδειος, ωραία, φοράμε εκεί πέρα και τα πράγματα.
και για να δούμε όλα μαζεμένα. Να το βλέπουμε όλα μας τα πράγματα που δείξαμε. Πιστεύω ότι θα ικανοποιήσουν και τον πιο απαιτητικό. Αν παρόλα αυτά κάποιος βάζει και άλλα πράγματα που πιθανόν να μην χωρέσουν σε αυτό το σάκο, υπάρχει και ο πιο μεγάλος σάκος της εταιρείας που είναι στα 80 λίτρα και πολύ πιθανό να του κάνουμε μια παρουσίαση μελλοντικά. Τελειώνοντας με την παρουσίαση, θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσω που αφιερώσετε χρόνο για να δείτε το βίντεο και κατά δεύτερον να σας ζητήσω να γράψετε κάτω στα σχόλια ποιο θα θέλατε να είναι το επόμενο προϊόν το οποίο θα παρουσιάσω. Επίσης, αν μπορείτε να πατήσετε το κόκκινο κουμπί που λέει εγγραφή ή subscribe.